στην κυρία Πλωτινού. Νομίζω το κομμάτι της εργοθεραπείας στο κέντρο αυτό όχι μόνο καλύπτει πέρα από κάθε αρχική πρόβλεψη τις ανάγκες, αλλά μας δίνει και νέες διαστάσεις. Και πάμε λίγο στις διαστάσεις της τεχνολογίας. Σουζάννα, ο λόγος σε σένα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Βαδικόλια, για την καλά λόγια. Λίγο. Κύριε Βαδικόλια, καλησπέρα και από μένα. Η Μάγδα Τσολάκη είμαι. Καλησπέρα και δεν ξέρω αν ήσασταν πριν. Ευχαριστούμε ακόμα μια φορά που μας δίνετε λόγο για την τιμή της συμμετοχής στην πολύ σημαντική προσπάθεια που κάνετε και άλλωστε είχατε ξεκινήσει πρωτοπόρα στα θέματα αυτά όλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας σήμερα. Απλώς θα παρακαλούσα τους επόμενους δύο να είναι λίγο πιο σύντομα, γιατί σε αυτή την αίθουσα θα γίνει το συμπόσιο μετά. Μόνο λίγο πίσω. Εντάξει, μπορείτε. Μπράβο, ωραία. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Βαδικόλια, και τους συνεργάτες σας. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Ωραία. Μαζί θα μιλήσουμε για τη τεχνολογία και την Άνοια. Να πούμε ότι μία από τις κύριες μη θεραπευτικές παρεμβάσεις στην Άνοια είναι, μάλλον κύριες θεραπευτικές προσεγγίσεις στην Άνοια είναι οι μη θεραπευτικές παρεμβάσεις. Εδώ έρχεται η τεχνολογία για να το ενισχύσει όλο αυτό και υπόσχεται να βρει λύσεις με τρόπο αποδοτικό και οικονομικά προσιτό, ώστε οι ασθενείς με άνοια να έχουν όσο γίνεται... Ευχαριστώ πολύ. Αφήσουμε την κάμερα λίγο. Ναι. Εντάξει. Αν μπορείτε, έτσι. Εντάξει. Ωραία. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Ώστε να έχουν όσο γίνεται καλύτερη ποιότητα ζωής και παρατεταμένη ανεξάρτητη διαβίωση. Οι πιθανές εφαρμογές της τεχνολογίας στην Άνοια είναι η διάγνωση και η αξιολόγηση, δραστηριότητες καθημερινής ζωής, υποστήριξη μνήμης, θεραπεία, ασφάλεια, εκπαίδευση, παροχή φροντίδας και κοινωνική αλληλεπίδραση. Πολλοί μπορεί να αναρωτιούνται αν μπορούν όλα τα άτομα με άνοια να αξιοποιήσουν τα τεχνολογικά μέσα. Βεβαίως και μπορούν όλα τα άτομα από ήπια γνωστική διαταραχή μέχρι και οι προχωρημένοι ασθενείς με άνοια. Εάν θέλουμε να χωρίσουμε αδρά την τεχνολογία σε τρία επίπεδα, θα μπορούσαμε να τη χωρίσουμε σε υψηλή τεχνολογία, χαμηλή ένταση τεχνολογία και εκπαιδευτική τεχνολογία. Εδώ υπάρχουν κάποια παραδείγματα, όπως είναι το έξυπνο σπίτι που μπορεί να έχει εξοπλισμό ανάλογα πάντα με τις ανάγκες του κάθε ασθενούς. Εδώ διάφορες εφαρμογές και προγράμματα μπορούμε να τα κατεβάσουμε στο τάμπλετ, τα οποία τα χρησιμοποιούμε και εμείς στο κέντρο ημέρας. Το τρίτο είναι πιο χαμηλής έντασης τεχνολογίες. Είναι δηλαδή ένα βοήθημα το οποίο έχει και διαβάθμιση και είναι και αυτό τεχνολογία. Δύο από τα προγράμματα που χρησιμοποιούμε στο κέντρο ημέρας αρκετά είναι το Sociable και το Memo. Το Sociable έχει, η στόχη του είναι έχει δραστηριότητες που στοχεύουν στην γλωσσική, στην προσοχή, στην μνήμη, στις εκτελεστικές και κατασκευαστικές ικανότητες, στην κρίση και είναι η συνέχεια του Ευρωπαϊκού Προγράμματος και το Memo, το οποίο έχει υλοποίησή του, έχει γίνει σε ένα πανεπιστήμιο της Γαλλίας και έχει μεταφραστεί από την Πανεπιστημιακή Νευρολογική Κλινική του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου της Τράκης, εννοείται με την άδειά τους. Και έχει και αυτό δραστηριότητες που στοχεύουν στη μνήμη, στην ικανότητα προσαρμογής και στην προσοχή. Ναι. Επίσης, ένα άλλο πρόγραμμα που εμείς το χρησιμοποιούμε είναι το Bridge, το οποίο έχει συμμετείχε για την υλοποίησή του και η εταιρεία της νόσου Αλτσχάιμερ και συναφών διαταραχών.
Ναι. Εδώ είναι κάποιες φωτογραφίες που έχουμε τραβήξει από το κέντρο ημέρας, τον διαδραστικό προτζέκτορα που έχουμε. Ναι, και στα τάμπλετ επίσης που χρησιμοποιούμε. Να είμαι λίγο όσο πιο σύντομη. Όλα αυτά που σας είπα είναι σε φανταστικό επίπεδο ή συμβαίνουν στην πραγματικότητα, και όμως συμβαίνουν στην καθημερινότητά μας και εμείς στο κέντρο τα χρησιμοποιούμε, και σε άλλα κέντρα επίσης θα μπορούσαν να έχουν έναν ίσως διαδραστικό προτζέκτορα, έναν περισσότερο έτσι εξοπλισμό, μια προσαρμοσμένη τεχνολογία. Αυτά, δεν ξέρω, ελπίζω να μην έχω κάνει κατάχρηση πολύ χρόνο, προσπάθησα να είμαι σύντομη. Ευχαριστώ. Σουζάνα, ευχαριστούμε πάρα πολύ και νομίζω συνήθως την έχω πατήσει και εγώ στο πρώτο συνέδριο που μίλησα ποτέ στην ιστορία μου, ο τελευταίος ομιλητής, είχαν καθυστερήσει όλοι οι υπόλοιποι και η έναρξη και μένει ο λιγότερος χρόνος. Σίγουρα η τεχνολογία σήμερα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Ευτυχώς το εφαρμόζεται σε πολλά επίπεδα στο κέντρο, αλλά εγώ θα έκλεινα και το εξής, ότι η τεχνολογία θα μας δώσει και άλλες δυνατότητες, όλα αυτά που υπόθηκαν πριν, παραδείγματος χάρη σε επίπεδο διαφόρων ιδεών που έχουμε, αυτά που μετράμε μετά σαν αποτέλεσμα, μπορεί πλέον να αξιολογηθεί χάρη στη βοήθεια της τεχνολογίας. Και αυτό θα προσπαθήσουμε να κάνουμε τώρα στο επόμενο στάδιο εμείς, παντρεύοντας αυτό με ένα άλλο μεγάλο ερευνητικό έργο που θα προσπαθήσουμε με Restrict State FMRI και τα λοιπά, να κάνουμε και ανάλογες και αναλύσεις υπολογιστικές σε απεικόνηση, να δούμε πραγματικά αν όλα αυτά που λέμε και που εφαρμόζουμε φαίνεται να αποτυπώνονται και στην πράξη στον εγκέφαλο. Σας ευχαριστώ εγώ όλους από την πλευρά τη δικιά μου. Να αφήσω την κυρία